με την οποία θα έχετε κοινά ενδιαφέροντα για τη συναναστροφή. Όπως πρόσφατα, ας πούμε, με τον Ορειβατικό Σύλλογο, είπες. Ωραία. Ως προς τις σπουδές τώρα. Τελείωσε το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Πειραιά. Σου άρεσαν κυρίως τα μαθηματικά και τα οικονομικά. Και η πρώτη σου δουλειά ήταν σε ξενοδοχείο. Για 15 μήνες, το 2001-2002. Στην αρχή στο λογιστήριο και έπειτα ως γενικός διευθυντής. Ακριβώς. Ωραία. Όπου είχες καθήκοντα διοικητικά, γενικού περιεχομένου. Ναι. Ωραία. Και σου άρεσε, σε ενδιέφερε. Ναι. Ωραία. Έπειτα από αυτό, τι συνέβη? Μετά έκανα το μεταπτυχιακό μου, το οποίο ήταν εξειδίκευση στα οικονομικά, κυρίως στα χρηματοοικονομικά. Με το που τελείωσα το μεταπτυχιακό, παρουσιάστηκα στο στρατό και ενώ ήμουν στο στρατό, έδωσα εξετάσεις και διορίστηκα σε ένα μεγάλο χρηματοπιστωτικό ίδρυμα. Άρα, πήρες το μεταπτυχιακό σου με εξειδίκευση στα χρηματοοικονομικά, πήγες στο στρατό, υπηρέτησες και μετά με εξετάσεις πήγες σε κάποιο τραπεζικό ίδρυμα, έτσι. Ωραία. Υπέροχα. Με εξετάσεις, μπράβο. Και μεταπτυχιακό στα χρηματοοικονομικά. Άρα το μεταπτυχιακό σου σχετιζόταν με την εργασία σου στην τράπεζα? Στις εξετάσεις που έδωσα για να διοριστώ, όχι και τόσο. Μέσα όμως από τη δουλειά σχετιζόταν και σχετίζεται ακόμα. Απλώς επειδή έχει αλλάξει η φύση της δουλειάς μου αυτή τη στιγμή, γι' αυτό το λόγο με κουράζει ψυχολογικά, δεν είναι κάτι που μου αρέσει. Αν ήταν μια δουλειά η οποία είχε στραφεί κυρίως στα χρηματοοικονομικά, έτσι ώστε να μπορώ να βρίσκω και το αντικείμενο των σπουδών μου στη δουλειά, δεν θα με κούραζε καθόλου. Δυστυχώς το ύφος της δουλειάς μου αυτή τη στιγμή έχει τελείως διαφορετική πορεία από αυτή που ξεκίνησε και γι' αυτό το λόγο με κουράζει πάρα πολύ, κυρίως ψυχολογικά, όχι τόσο σωματικά, αλλά και γι' αυτό σκέφτομαι και να αλλάξω καριέρα. Μάλιστα. Ωραία. Άρα λοιπόν, η εξειδίκευσή σου φαινόταν αρχικά στην τράπεζα, κυρίως στις εξετάσεις και μετά στη δουλειά σου, τόσο τον τελευταίο καιρό έχει αλλάξει το αντικείμενο. Ακριβώς. Ωραία. Προς τα πού στρέφεσαι, έχεις σκεφτεί κάτι ή και έχεις σκεφτεί, μου είπες για σχολείο δεύτερης ευκαιρίας μιλήσαμε πριν. Ναι. Γιατί? Πιστεύω ότι είναι επειδή έχω την αίσθηση και έχω την αλληλεγγύη μέσα μου, πιστεύω ότι τα παιδιά που ανοίγουν στα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας αξίζουν. Πρέπει κάποιος να στραφεί πάνω τους, να τους βοηθήσει, να τους δώσει, να τους μεταλαμπαδεύσει κάποιες γνώσεις και από εκεί και πέρα να ξεκινήσουν από ένα άλλο σημείο από αυτό που είχαν πριν μπουν σε αυτά τα σχολεία και θα θεωρήσω πολύ, θα νιώσω πολύ τυχερός να δω κάποια από αυτά τα παιδιά να προοδεύουν. Πρέπει να κάνεις κάποια εξειδίκευση περαιτέρω. Έχω πάρει επιστοποίηση εκπαίδευσης ενηλίκων από μόνος μου, χωρίς να το έχει ζητήσει φυσικά η δουλειά που κάνω τώρα και νομίζω ότι αυτό θα με βοηθήσει. Μάλιστα. Άρα λοιπόν σκέφτεσαι τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, έχεις πάρει μόνος σου μια πιστοποίηση εκπαίδευσης ενηλίκων και θα ήθελες να το χρησιμοποιήσεις εκεί για να διδάσκεις τα παιδιά στα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας. Μάλιστα. Ωραία. Αυτά για σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν τιμή μου.
Να είστε καλά.